Η μεγαλύτερη μου χαρά σήμερα ήταν ότι ακόμα και με επαγγελματικό μικρόφωνο δεν κατάφερα να ακούγομαι από τις φωνές και τον ενθουσιασμό των παιδιών. Το εμπνέομαι, αθλούμε και ευζώ έχει εντάξει στο πλαίσιο αναβάθμισης των αθλητικών εγκαταστάσεων και αθλητικού υλικού και τα υλικά που αφορούν και τον μπότσια και άλλα παραολυμπιακά αθλήματα. Μαζί με τον Γρηγόρη έχουμε καθιερώσει το σχολικό πρωτάθλημα μπότσια. Στέλνουμε έτσι το μήνυμα της συμπερίληψης και της ισότιμης πρόσβασης στον πολιτισμό μέσα από το 4ο σχολικό πρωτάθλημα που διοργανώθηκε φέτος. Οι συμμετοχές μας αυξάνονται κάθε χρόνο, ο ενθουσιασμός των παιδιών αυξάνεται και αυτός κάθε χρόνο. Είχαμε 500 παιδιά φέτος από 12 σχολεία και ευχόμαστε και τις επόμενες χρονιές να συνεχίσουμε τη μεταλαμπάδευση του αθλητισμού, των Ολυμπιακών και Παραολυμπιακών αξιών. Είμαστε απέραντα ευχαριστημένοι γιατί τα σχολεία που ήρθαν πήραν το μήνυμα του παραολυμπιακού ιδεώδες ως αποτέλεσμα να βιώσουν τι αξία έχει το παραολυμπιακό αγώνισμα μπότσια και πάνω απ' όλα τις αξίες τις οποίες πρεσβεύει ο παραολυμπιακός αθλητισμός. Του χρόνου θα είμαστε ακόμα περισσότεροι, να δώσουμε ακόμα περισσότερες συγκινήσεις.